Ακριβώς. Αυτό είναι το θέμα. Το θέμα είναι ότι σήμερα οι καταναλωτικές συνήθειες του κόσμου έχουν αλλάξει. Αλλά έχουν μειωθεί κιόλας. Και αυτό πρέπει να το δούμε πάρα πολύ σημαντικά, πάρα πολύ σοβαρά. Οπότε εδώ θα σας ρωτούσα εγώ και εσάς και τον κύριο Βέργαδο ότι εάν επιβάλλουμε 3,5% πλεονάσματα που σημαίνει και άλλους φόρους και άλλες περικοπές, μείωση του εισοδήματος, πώς το καλό θα βρεθούν αυτά τα χρήματα μετά για να τροφοδοτήσουν την κατανάλωση και όλη την παραγωγική δραστηριότητα την οποία εσείς αναφέρεστε? Εκτός και αν μιλήσουμε μόνο για εξαγωγικούς κλάδους. Θα είμαι απόλυτα ειλικρινής, γιατί και το θέμα της εξωστρέφειας είναι ένας μεγάλος αστικός μύθος. Αυτό που θέλετε να εκμεύσετε ως απάντηση είναι ότι πραγματικά. Όχι, δεν θέλω να εκμεύσω. Όχι, σωστά. Ότι το 3,5% πλεόνασμα είναι ανέφικτο να λειτουργήσει στην ποιοτική επιβίωση του κράτους αυτού και των πολιτών αυτού και να σταματήσει τη συνεχή φτωχοποίηση. Αυτό είναι de facto, δεν γίνεται. Είναι ανέφικτο να μπορέσει να προχωρήσει η ελληνική κοινωνία με τέτοια ποσοστά. Από την άλλη πλευρά, μαζί με αυτό υπάρχουν συνεχείς μειώσεις στην κατανάλωση, πράγμα που δείχνει ότι και σε αυτό το επίπεδο που είμαστε επίπεδο ύφεσης, η συνεχιζόμενη υπερφορολόγηση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, των ελευθέρων επαγγελματιών κτλ. Πιέζει την ανάπτυξη. Δεν πρόκειται ποτέ να έχουμε ανάπτυξη με υπερφορολόγηση. Αυτό είναι αποδεδειγμένο στη διεθνή πρακτική. Δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να είναι. Είναι αυταπόδεικτο. Πάνω το υπενήχθης προηγουμένως. Βλέπεις πολιτική σκοπιμότητα πίσω από αυτή την καθυστέρηση της αξιολόγησης, την παράταση των διαπραγμάτευσης και την καθυστέρηση της αξιολόγησης? Εγώ νομίζω ότι είναι μια στρατηγική επιλογή της κυβέρνησης να καθυστερεί τη διαπραγμάτευση. Δεν ξέρω γιατί το κάνει. Προφανώς έχει τους λόγους να το κάνει, λόγους πολιτικής επιβίωσης. Λόγω ύπαρξής της είναι αυτό, η αέναη διαπραγμάτευση, και βεβαίως εδώ υπάρχει και ένα στοιχείο το οποίο αντιλαμβάνομαι ότι κρίνουν πάρα πολύ σοβαρά, το τι θα γίνει στο διεθνές περιβάλλον. Περιμένουν κάποιες εξελίξεις από την Ευρώπη, περιμένουν να δουν το αφήγημα της Ευρώπης, της γερμανικής, αυτό να πέφτει. Έχουν ενθαρρυνθεί από την έλευση του Τραμπ, ο οποίος ουσιαστικά φέρεται να επιτίθεται, ας το πούμε έτσι, στο γερμανικό ηγεμονισμό και προσβλέπουν σε διαπραγματευτικά ανταλλάγματα. Το καθοριστικό στοιχείο που θα δώσει τον τόνο για την επόμενη μέρα στην Ευρώπη, νομίζω, είναι οι γαλλικές εκλογές. Ήταν μια πρώτη γεύση πήραμε προχθές από τις Ολλανδικές εκλογές. Καλός ή κακός, καλός κατά τη γνώμη μου, οι δυνάμεις οι οποίες επικράτησαν δείχνουν ότι η Ευρώπη δεν θα διαλυθεί τόσο εύκολα όσοι κάποιοι ονειρεύονται και φαντάζονται. Θα πάει σε διαφορετικές ταχύτητες. Επίσης δείχνει και μια διαφορετική λογική από αυτά τα σοσιαλδημοκρατικά, ας το πούμε, μέτρα που έπαιρνε η Ευρώπη τα τελευταία χρόνια. Νομίζω ότι θα πάει σε πιο φιλελεύθερες επιλογές, σε πιο ανοιχτές οικονομίες, γιατί αρχίζει και αντιλαμβάνονται το μοντέλο αυτό το κρατικό, το κοινωνικά ευαίσθητο εντός εισαγωγικών που επικράτησε, δεν βγαίνει πλέον στο σύγχρονο κόσμο και στο πλαίσιο της παγκοσμιοποίησης. Πολιτικά όμως, στο εσωτερικό των κοινωνιών, οι αντιδράσεις που έχουμε και η άνοδος της ακροδεξιάς είναι λόγω του ότι ο ευρωσκεπτικισμός, διαμαρτυρίες λόγω του μεγάλου ανοίγματος των οικονομιών και της παγκοσμιοποίησης. Όχι, ο ευρωσκεπτικισμός προκύπτει από το γεγονός ότι οι κοινωνίες δεν βλέπουν πλέον τα ίδια ωφέλη που βλέπανε κατά το παρελθόν, όταν η Ευρώπη ήταν εύρωστη και ως πρώην αυτοκρατορίες μπορούσαν και είχαν μεγαλύτερο μερίδιο στον παγκόσμιο καταμερισμό. Αυτή τη στιγμή, λόγω της ανόδου των άλλων δυνάμεων, της Κίνας κυρίως κτλ., πρέπει και η Ευρώπη να προσαρμοστεί. Ο μόνος τρόπος για να μπορέσει να παρακολουθήσει την παγκοσμιοποίηση, που είναι κάτι το οποίο δεν αλλάζει, δεν γυρίζει πίσω το ποτάμι, δεν μπορούμε να σταματήσουμε την παγκοσμιοποίηση ούτε να την αρνηθούμε. Ο μόνος τρόπος είναι να προσαρμοστούμε στη νέα πραγματικότητα. Είναι μια φάση στην παγκόσμια οικονομία. Ξέρετε, κάνει κύκλους. Δηλαδή δεν θα την αντιδράσουμε εμείς, ούτε θα την ανατρέψουμε ή θα την αναιρέσουμε εμείς. Ναι, δεν είναι θέμα πολιτικής απόφασης, αυτό θέλω να πω. Μπορεί όμως η Αμερική με την αναδίπλωση που κάνει ο Τραμπ, γιατί τι κάνει ο Τραμπ? Ακριβώς αυτό. Η παγκοσμιοποίηση έφτασε σε ένα σημείο που δεν ευνοεί την μεγαλύτερη δύναμή της.
εκείνη που την δημιούργησε. Κύριε, αν μου επιτρέπετε να μπω λίγο σε αυτή την κουβέντα, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον. Είδαμε προηγουμένως και το πες ποιοι συνόδευαν την καγκελάριο Μέρκελ. Ναι, αυτό ήθελα να το επισημάνω και το σημείωσα. Να το κρατήσουμε και σε σχέση και με την συμπεριφορά. Μπορώ να πω και τα πρώτα στοιχεία του ρεπορτάζ, αν θέλετε. Η απενοχοποίηση της μιας μεγάλης πολιτικής ηγέτιδας που είναι η Μέρκελ, δεν έχει κανένα πρόβλημα να πάρει μαζί της τους επικεφαλείς δύο μεγάλων εταιριών. Εκτός από αυτό που αυτό δηλαδή η πολιτική ηγεσία με την οικονομική δύναμη πάνε χέρι-χέρι. Έχει ανθρώπους από το επιχειρήν μέσα. Επιτρέψτε μου να πω αυτό το στοιχείο, γιατί μπορεί να το σχολιάσετε αν θέλετε. Η BMW τι έχει? Είναι η μεγαλύτερη αυτοκινητοβιομηχανία στην Αμερική. Έχει εργοστάσια στην Αμερική, δεν έχει μόνο στο Μεξικό, όπως λέει ο Τραμπ, ότι θα βάλουν δασμούς για τα BMW που φτιάχνουν στο Μεξικό για να μην φύγουν. Έχει πολύ μεγάλα εργοστάσια στην Αμερική, που μάλιστα λέει ότι οι πωλήσεις τους και οι εξαγωγές τους είναι περισσότερες από την General Motors. Τόσο πολύ. Άρα, τι θέλει να πει η Μέρκελ? Ότι μην μου βάζεις περιορισμούς. Εγώ έχω εδώ πέρα μια μεγάλη παραγωγική βάση μέσα στην ίδια την Αμερική και απασχολώ χιλιάδες εργαζόμενους Αμερικανούς. Επειδή ζήσαμε όμως την υπόθεση Αμερική, όταν φεύγανε από εκεί οι παραγωγικές μονάδες με το λεγόμενο, όπως ίσως το ξέρουμε στους οικονομικούς όρους, offshoring, δηλαδή με το να φεύγουν τα εργοστάσια την εποχή του φτηνού εργατικού κόστους λόγω της ανάδυσης της Κίνας, η οποία πριν από 20 χρόνια τουλάχιστον αυτό ήταν το βασικό πλεονέκτημα ανταγωνιστικό που έθετε στον παγκόσμιο καταμερισμό εργασίας, άλλαξαν και εκεί τα πράγματα. Αυτή τη στιγμή η Αμερική λοιπόν κατάφερε, κάνοντας αλλαγές στο θεσμικό της πλαίσιο και κυρίως μειώνοντας πάρα πολύ και το ενεργειακό κόστος με το shale gas, με το γεγονός δηλαδή ότι βρήκε τη δυνατότητα να έχει φτηνή ενέργεια, με αποτέλεσμα η συζήτηση του τελευταίου καιρού είναι το onshoring, δηλαδή να ξαναγυρίσουν πίσω τα εργοστάσια, όχι γιατί το λέει ο Τραμπ, γιατί υπάρχει ανταγωνισμός, γιατί υπάρχει πατριωτισμός εισαγωγικά, αλλά γιατί συμφέρει κιόλας. Κατέβασαν το κόστος παραγωγής, γιατί συμφέρει. Να είναι ανταγωνιστικά. Αν θέλετε να συμβάλλω εδώ, τα μεροκάμα μας στην Κίνα έχουν αρχίσει και ανεβαίνουν. Βεβαίως. Το κόστος παραγωγής πια στην Κίνα έχει αρχίσει και ανεβαίνει. Και αν δείτε, έχουν αρχίσει και πηγαίνουν οι επιχειρήσεις, οι παραγωγικές επιχειρήσεις των μεγάλων επιχειρήσεων, των πολυεθνικών επιχειρήσεων, πήγαν σε άλλες χώρες. Πήγαν στο Βιετνάμ, πήγαν στην Καμπότζη, πρώην κομμουνιστικές χώρες, έτσι. Ας το κρατήσουμε αυτό. Και ουσιαστικά παίζοντας όμως ένα παράγοντα που είναι το εργασιακό. Υπάρχει όμως και ένα άλλο δεδομένο, το οποίο πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας. Είναι το πώς θα αλλάξει το μοντέλο, το ευρωπαϊκό μοντέλο της οικονομίας. Το πόσο γρήγορα γυρίζει το χρήμα, όπως γυρίζει στην Αμερική. Έτσι. Στην Ευρώπη δεν γυρίζει τόσο γρήγορα το χρήμα. Δεν είναι το ίδιο. Να πούμε και κάτι για την Αμερική. Επειδή είπατε για την Ευρώπη, ξέρετε ότι η Αμερική έχει 3 φορές περισσότερες πατέντες ευρεσιτεχνίες στην καινοτομία από την Ευρώπη. Να το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Στις 10 μεγαλύτερες χώρες. Η προχή της είναι ότι είναι πρωτοπορία ακόμη στις πατέντες και στην τεχνολογία. Είναι στη στρατιωτική τεχνολογία, η οποία δεν είναι απλά ότι πουλάει όπλα, είναι ότι εκεί είναι το εργαστήρι που παράγονται πάρα πολλές εφαρμογές που μετά μπαίνουν στην υπόλοιπη οικονομία. Το θέμα να. Εξακολουθεί να είναι πρωτοπορία η Αμερική. Σαφέστατα είναι πρωτοπορία, δεν το συζητάει κανένας. Υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό τι θα γίνει με το προστατευτισμό που προσπαθεί να δημιουργήσει ο Τραμπ και το θέμα του κόστους παραγωγής, που είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Δεν είναι τυχαία σαφέστατα η επίσκεψη Μέρκελ με τις δύο μεγάλες εταιρείες. Απ' την άλλη όμως πλευρά θα πρέπει να σταθούμε σε αυτό. Το ισοζύγιο Γερμανίας-Αμερικής είναι γύρω στα 400 δις προς όφελος της Γερμανίας. 400 δις δολάρια. Μιλάμε για τεράστια νούμερα. Προφανώς αυτό που θέλει να κάνει είναι μια διαφορετική κατανομή. Μια άλλη ισορροπία να φέρει ο Τραμπ και με τη Γερμανία και με τους άλλους μεγάλους εμπορικούς παίκτες του κόσμου. Εμείς πρέπει να δούμε, όντας μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τι σημαίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, τι ρόλο έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ευρώπη γενικότερα, αναπτύχθηκε βιομηχανικά αλλά και στα θέματα λογιστικής εφοδιασμού μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, γιατί όλο το σχέδιο Μάρσαλ χρησιμοποιούσε τα βόρεια στοιχεία, τη βόρεια γεωγραφία της Ευρώπης, και έτσι έφτιαξε χώρες και πόλεις ανθυρές. Όταν λοιπόν αυτή η βιομηχανία μετήκησε στην Ασία, με κεντρικό άξονα τη Κίνα, όσο και να έχουν αυξηθεί, όσο και να έχει αυξηθεί το κόστος, ό,τι και να έχει γίνει, μην ξεχνάμε ότι το κόστος στην Ασία είναι απίστευτα μικρό. Και μάλιστα το κόστος μεταφοράς πλέον. Αλλά όχι στην Κίνα πια. Και στην Κίνα. Παρά το γεγονός ότι έχει ανέβει. Απλά έχει διαμορφώσει καλύτερη ποιότητα. Γιατί παλιά λέγαμε ότι αυτό είναι κινέζικο και δεν το χρησιμοποιούμε, δεν το θέλουμε κτλ. Θα πάρει χρόνο βέβαια να αποτινάξουν τη ρετσινιά που είναι κινέζικο. Μην το λέτε αυτό.
Μην το λέτε. Η DuPont κατασκευάζει τα τελευταία 16 χρόνια τα προϊόντα της τα αμερικάνικα στην Κίνα. Έχουν αποκτήσει τεχνογνωσία που εμείς στον Νότο δεν πρόκειται να αποκτήσουμε. Δεν λέω για αυτά τα προϊόντα, λέω για τα δικά τους προϊόντα. Όχι για τα προϊόντα του DuPont. Τα προϊόντα του DuPont έχει την τεχνολογία κάτω είναι. Τη σφραγίδα είναι το brand, οπότε όπου και να φτιάχνετε το εμπιστεύεται ο καταναλωτής. Μιλάμε για το καθαρά κινέζικο. Το μοναδικό θέμα που μπορεί να υπάρξει για την Κίνα. Μιλάμε για τα BMW που φτιάχνονται στην Κίνα. Σαφέστατα. Μιλάμε για το κινέζικο, το SsangYong, ποιο είναι αυτό. Σωστό. Ναι. Το ζητούμενο είναι εάν θα φύγει η παραγωγή από την Κίνα και θα έρθει κοντύτερα στην Ευρώπη. Και πόσο κοντύτερα μπορεί να έρθει, γιατί αυτό είναι το σενάριο. Γι' αυτό μετακινούνται στο Πακιστάν. Εσείς το βλέπετε να έρχεται στην Ευρώπη, γιατί είσαστε μετά. Όχι στην Ευρώπη. Εγώ προσωπικά δεν το βλέπω καθόλου να έρχεται μες στην Ευρώπη. Η Ευρώπη έχει μεγάλο κόστος, η Ευρώπη δεν είναι έτοιμη. Πάμε στο διάλειμμα να σας κάνω και μια ερώτηση πιο συγκεκριμένη. Ευχαριστώς. Η επένδυση στο λιμάνι με την Costco έχει βοηθήσει τα ελληνικά logistics? Σαφέστατα, γιατί αφύπνισε την ελληνική κυβέρνηση, τη τότε ελληνική κυβέρνηση, και το πήραν στη συνέχεια όλοι. Αν είναι να τους αποδώσω και κάτι, ήταν κυβέρνηση Κώστα Καραμανλή και εκείνος ο οποίος το έτρεξε ήταν ο Γιώργος Βουλγαράκης. Εντάξει, ας λέμε και τα καλά. Το θέμα δεν ξέρω ποιος ήταν, υπήρχαν και επί Κατσέλη και ούτω καθεξής. Δηλαδή, το συνέχισαν οι άλλοι. Επί της ουσίας δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι. Και επίσης με καλό τρόπο λέω όπου ξεκίνησε. Δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι στην πολιτική. Όχι, εγώ το είπα. Σωστά. Εμένα με ενδιαφέρει αν αυτό που γίνεται, όποιος και να το κάνει, αν έχει ωφελημότητα στην εθνική οικονομία και στη κοινωνική δομή. Αυτό που έγινε, το οποίο ήταν ένα σχέδιο των Κινέζων να έρθουν στο Πειραιά και δεν είναι τυχαίο, μπορούμε μετά το διάλειμμα αν θέλετε να κάνουμε μια μικρή ανάλυση. Ωφέλισε τόσο την εθνική οικονομία όσο και την τοπική ανάπτυξη του χώρου της εφοδιαστικής αλυσίδας και των logistics, τοποθετώντας το σαν δεύτερο τομέα ανάπτυξης και παραγωγής στη χώρα μας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μάλιστα. Πάμε σε σύντομο διάλειμμα και ξαναρχόμαστε.